ανάλογα με τη ζωή του, η Θεοτόκος θα βρίσκεται σε καλύτερη θέση, διότι είναι υπεραγία Θεοτόκος. Οι Άγιοι Απόστολοι σε άλλη θέση, οι μάρτυρες σε άλλη θέση. Ο κάθε ένας θα βρίσκεται στη δικιά του θέση. Το ίδιο και η κόλαση έχει στάδια και αυτή κολάσεως. Υπάρχουν πάνω η κόλαση και κάτω φτάνουμε μέχρι τα τάρταρα. Μέχρι τα τάρταρα. Τα τάρταρα είναι τα πιο σκληρά κάτω του Άδη. Εκεί θα πάνε οι δαίμονες. Αλλά και εκεί θα πάνε πολλοί και από εμάς. Μέχρι τα τάρταρα. Λοιπόν, και μέσα και στην κόλαση αυτή, χριστιανοί μου, ο άνθρωπος ξέρετε τι θα ζητάει από το Θεό? Ξέρετε τι ζητούν αυτή τη στιγμή οι κολλασμένοι? Έχετε υπόψη σας τι ζητούνε? Ξέρετε τι ζητούνε? 1 λεπτό, Κύριε. Δώσ' μας 1 λεπτό, Κύριε, ζητάμε. 1 λεπτό δώσ' μας. 1 λεπτό μονάχα ζητάμε, Ιησού. Τίποτα άλλο δεν ζητάμε αυτή τη στιγμή. Δώσ' μας, Κύριε, 1 λεπτό.